Είναι ένας από τους πιο αγαπημένους ηθοποιούς που χάραξε με τις ερμηνείες του τον ελληνικό κινηματογράφο για πάντα. Ένας άνθρωπος που δίνεται ολόκληρος σε αυτό που κάνει, μια αγαπητή προσωπικότητα που μας άλλαξε τον τρόπο που βλέπουμε τη ζωή. Και τον θυμόμαστε να τρέχει διαρκώς για να προλάβει το χρόνο, να μην το καταβάλει, αλλά πάντα με στοικότητα, χαμόγελο και πάνω απ' όλα με ανθρωπιά. Έλληνας της χρονιάς, υποκλεινόμαστε με σεβασμό στον Έλληνα που μας κάνει όλους τους καλύτερους ανθρώπους. Στο Θανάση Βέγκο. Και αφού λοιπόν το χειροκροτήσουμε όλοι πολύ δυνατά, πάμε τώρα να δούμε το βίντεο. Έλληνας της χρονιάς, Θανάσης Βέγκος. Κλέψει, λέω. Σας μαζέψαμε εδώ για να μας γδίνετε. Τη χρυσή εποχή του ελληνικού κινηματογράφου ήταν ο ηθοποιός με ίσκιο μεγαλύτερο από τους ρόλους του. Όπως έχει δηλώσει ο ίδιος στο παρελθόν, είναι ένας ερασιτέχνης ηθοποιός παθιασμένος με τη δουλειά του. Ένας άνθρωπος που δίνεται ολοκληρωτικά σε αυτό που κάνει. Με πάθος για τελειότητα, ακόμα και τις φορές που δεν χρειάζεται. Δεν ερμηνεύει έναν ρόλο. Είναι ο ίδιος ένας ρόλος και στις ταινίες και στη ζωή του. Δικές του άλλωστε είναι τις περισσότερες φορές και οι ατάκες που υπάρχουν στις ταινίες του. Βαθύτατα ανθρώπινος, κουβαλάει όλον τον παραλογισμό της σύγχρονης κοινωνίας μας. Με τους νέους σκηνοθέτες του νέου ελληνικού κινηματογράφου είναι πυθύνιος ακροατής, πρόθυμος να υπακούσει στις οδηγίες τους και να υποστηρίξει το καλλιτεχνικό τους όραμα. Υπήρξε ο καλός μας άνθρωπος σε τουλάχιστον 5 γενιές Ελλήνων. Κυρίες και κύριοι, υποκλεινόμαστε στον άνθρωπο Θανάση Βέγκο, που βραβεύεται ως Έλληνας της χρονιάς γιατί μας κάνει όλους καλύτερους ανθρώπους. Πετάνε στην πίστα τσιγάρα. Εσείς οι από κάτω, βοηθάτε τον από πάνω. Μη μου κοιτάτε σύμπτωση, Αυτές τις μέρες έχει ξομείνει και ο γιος μου στο Παρίσι. Φοιτητής και ο γιος σας? Υπτάμενος. Αχα. Για να παραλάβουν το βραβείο εκ μέρους του κυρίου Θανάση Βέγκου, ο οποίος δίνει τη μεγαλύτερη μάχη της ζωής του και του ευχόμαστε με όλη τη δύναμη της ψυχής μας από εδώ, από την Κύπρο, να βγει και πάλι νικητής, καλούμε στο βήμα την κυρία Δέσποινα Πεπεδέλη, καθώς και τον κύριο Στέλιο Καυκαρίδη. Είμαι πολύ συγκινημένη και θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Θανάση Βέγκο και την οικογένειά του για την επιθυμία που εξέφρασαν να παραλάβουμε εμείς το βραβείο του. Είχα την τύχη, ο Στέλιος και εγώ, να συνεργαστούμε με αυτό τον μεγάλο ηθοποιό και άνθρωπο και να ζήσουμε μαζί και στιγμές εκτός του χώρου εργασίας. Ο Θανάσης Βέγκος ήταν μια μεγάλη αγκαλιά. Ήταν γεμάτος αγάπη, τρυφερότητα, δοτικότητα, γενεοδωρία. Είναι ο άνθρωπος που μας έκανε πολύ να γελάσουμε, να συγκινηθούμε. Είναι ένας άνθρωπος που τρέχει διαρκώς, ακαταπώνητος, αικίνητος, με ένα απίστευτο χιούμορ, σοφός και πάνω απ' όλα ταπεινός. Και αυτή η περίφημη φράση με την οποία προσφωνεί τους συνανθρώπους του «Καλοί μου άνθρωποι», είναι ο ίδιος καλός άνθρωπος. Θα ήθελα να ευχηθούμε όλοι μαζί εδώ σε αυτή τη σάλα, να του στείλουμε νοερά την ευχή και την αγάπη μας να γίνει καλά, να μπορέσει ξανά να μας ξαναχαρίσει το γέλιο της καλοσύνης του. Ευχαριστώ.